Είσαι υποψήφιος για στρατιωτικές σχολές, αστυνομία, πυροσβεστική, λιμενικό? Δείκτης μάζας σώματος. Για να δούμε τι ισχύει και με το δείκτη μάζας σώματος. Είναι το πηλίκο του βάρου σου προς το τετράγωνο του ύψου σου. Αν είσαι αγόρι πρέπει να είναι από 19 μέχρι 27 και αν είσαι κορίτσι από 18 μέχρι 25. Τι συμβαίνει όμως στην περίπτωση που είσαι υπέρβαρος, που ξεπερνάς το δείκτη? Αν είσαι αγόρι και ο δείκτης μάζας σώματός σου είναι από 27,1 μέχρι 35, αν είσαι κορίτσι και είναι από 25,1 μέχρι 35 και ο δείκτης δεν σου προκαλεί πρόβλημα στη βάδιση, ούτε θα προκαλέσει στο στρατιωτικό βίο, και επίσης για τα αγόρια αν η περίμετρος της μέσης είναι μέχρι 102 εκατοστά και για τα κορίτσια μέχρι 88 εκατοστά, κρίνεσαι ικανός. Μπορεί να είσαι εισακτέος. Ι1. Αν θες να ακούσεις και άλλες τέτοιες συμβουλές, άλλα τέτοια tips που αφορούν τα ένστολα και τα τεφά, ακολούθησέ μας. Είμαστε η πιο έμπειρη ομάδα προετοιμασίας υποψηφίων στην Ελλάδα. Από το 1983, πρώτο στην Ελλάδα. Διαμαντή Sport School.